πολιτσάι. Το πολιτσάι πάει. Περάσαμε από το Wendlingen για να πάμε στο Plossingen. Και πιο πριν ήμασταν στο Merklingen. Αλλά δεν προλάβαμε να πάμε στο Esslingen. Όξο έχει Psoffengen, είναι όλα φρεσκοκατεψυγμένα. Άιντε. Καληνύχτα. Ήρθε η μέρα. Μεγάλη μέρα. Μεγάλη θα είναι για μένα. Για μένα μάλλον θα περάσει πολύ γρήγορα από τη στιγμή που θα... Καλημέρα βασικά. Καλημέρα. Είναι λίγο περασμένη βέβαια η μέρα. Έχει φτάσει μεσημέρι, δεν είναι ότι τελείωσε η μέρα. Εντάξει, γίναν πραγματάκια, τις υποχρεώσεις μας με τα σκυλάκια και όλα αυτά. Και τώρα πάμε να ετοιμαστούμε σιγά σιγά. Εγώ να ετοιμαστώ, γιατί θα πάω να ξενοκοιμηθώ. Θα με αφήσει μόνη, παιδιά. Θα με παρατήσει και θα την... Βασικά, εγώ θα την παρατήσω εκεί και θα γυρίσω μόνη. Καταλάβατε, θα μου πάει να με αφήσει αλλού να κοιμηθώ. Ναι, θα πάω να την αφήσω. Θα γυρίσω όλο αυτό το δρόμο που είναι 100 χιλιόμετρα. Και το πρωί θα ξυπνήσω Αχάραγα. Το πρωί θα ξυπνήσω αχάραγα για να ξαναπάω όλο αυτό το δρόμο για να την παραλάβω. Και να ακούσουμε και τα καθέκαστα. Ωραία. Πάμε να κάνω σάκο με πιτζαμούλες και απαραίτητα και μη απαραίτητα, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα πάρω πράγματα που δεν θα χρησιμοποιήσω. Κατά 99% τίποτα δεν θα χρησιμοποιήσεις, φαντάζομαι, γιατί με το που θα φύγω και θα την έχουν καλωδιωμένη και θα την πούνε εκεί κοιμάσαι, φαντάζομαι μια Αντιγόνη να κάνει ένα... το κεφάλι εδώ, το μαξιλάρι εδώ, και ήδη με το εδώ που θα έχει φτάσει θα ακούσεις ένα... Σταμάτα βρε. Άντε πάμε, με έβγαλε ήδη το σάκο η Αλεξάνδρα. Αυτά. Πάω κι εγώ να κάνω μπανάκι, να βγω να ντυθώ και να βάλω και ό,τι άλλο χρειάζεται για... Ορίστε, γυαλιά, βιβλίο, ημερολόγιο, το ρολόι μου και ένας φορτιστής. Ωραία, και αυτά θα μπουν μετά. Πορτοφόλι, κάρτες έχουμε στο μπουφάν. Αυτά. Μπαίνω για μπάνιο, τελειώνω και με τις λεπτομέρειες που έχω να βάλω στην τσάντα μου και τα λέμε όταν ξεκινήσουμε. Many hours later. Είμαι έτοιμη. Είναι απόγευμα, 5:30 ώρα, ξεκινάμε. Θέλουμε περίπου 1 ώρα να φτάσουμε, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Κανονικά 7:30 είναι να μπω μέσα. Αυτά. Άντε, πάω να κοιμηθώ. Μπουμπούκια μου, θα είσαστε καλά παιδάκια? Θα είσαι καλό παιδάκι? Μπράβο αγόρι μου, θα προσέχετε τη μαμά? Εντάξει. Οκ, φρόνιμοι να είσαστε. Όπως είσαι τώρα, φρόνιμος, ωραίος. Δεν φαινόμαστε και ιδιαίτερα. Νύχτα είναι. Τώρα στρίψτε αριστερά. Μπήκαμε στα μάξι, βάλαμε το GPS και θα μας πάει. Δεν μπορώ να σας δείξω τίποτα, όλα μαύρα έξω. Δεν πειράζει, αύριο στην επιστροφή που θα είμαστε και πιο χαλαρές. Να έχει ξημερώσει κιόλας. Έχει ξημερώσει, ναι, θα έχει
Δεν θα είναι σκοτάδι και θα είμαστε κι εμείς πιο χαλαρές. Άντε πάμε να δούμε πώς θα είναι εκεί. Έχω περιέργεια. Να δω το κρεβατάκι μου. Πού φτάσαμε? Φτάσαμε. Περιμένουμε. Περιμένουμε να έρθουν να την καλωδιώσουν, να μας τα εξηγήσουν. Έχει super service, έχει μονόκλινο, έχει δικό της μπάνιο. Έχει απ' έξω καφεδάκι, σοκολάτα, τσαγάκι, νεράκι, ό,τι θέλει, απ' όλα. Είναι super lux. Εγώ ξέρεις τι θέλω, να κοιμηθώ ρε παιδιά. Άντε ρε παιδιά. Βάλτε με εδώ καλώδια να κοιμηθούμε. Κοιμάμαι από το μεσημέρι, από το πρωί, από χτες. Εδώ και 2 μέρες κοιμάσαι. 2 μέρες κοιμάμαι πρωί, μεσημέρι, βράδυ, πριν και μετά το φαγητό. Άντε, ελάτε εδώ, τα καλώδια, εγκέφαλος, τι άλλο θέλει. Πόδια, αναπνευστικό. Έχει πολύ πράγμα. Το μόνο κακό είναι ότι η Αλεξανδρούλα δεν θα είναι. Μέχρι να έρθω εγώ, παιδιά, για να καταλάβετε τι γίνεται, έτσι. Θα τις έχουν βγάλει τα καλώδια από πολύ πιο πριν. Στις 7 ώρα θα τις φέρουν και πρωινό στο δωμάτιο, δηλαδή room service, ξενοδοχείου, έτσι. Και εγώ η καψερή θα είμαι απλά στο δρόμο, να κάνουν τον ταρίφα. Εγώ σε είπα, έλα να μείνεις μαζί. Και τα τζουτζούκια ποιος θα τα πρόσεχε, κύριε Αντιγόνη? Ο ξενοδόχος. Τελευταία στιγμή, τόσο σύντομα που μας το είπανε, δεν γινότανε. Τέλος πάντων, αυτά. Κάνε ένα room tour. Θα κάνω room tour. Άσε μας καλέ που θα κάνω room tour. Εδώ το κορίτσι έχει και τραπέζι. Ναι, έχει και πατουσίνια. Εδώ έχουμε μηχανήματα ντουλαπίτσα, μια χαρά η ντουλαπίτσα. Και ιδιωτικό μπάνιο. Αυτά είναι πράγματα και θάματα. Άντε καληνύχτα. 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 Some time later. Η Αντιγόνη τώρα μάλλον θα κοιμάται ήδη. Εγώ αισίως έφτασα σπίτι. Σκυλάκια βγήκαν, ταΐστηκαν και ετοίμασα κι εγώ το δικό μου βραδινό για χαλάρωση. Ψωμάκι με λέμπερβουρστ και μπυρίτσα για να πέσουν οι τόνοι. Την Αντιγόνη θα την ξαναδώ το πρωί, οπότε τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! The next day. Καλημέρα. Καλημέρα! Η ώρα έχει πάει 5 και 4 το πρωί. Ώρα για καφεδάκι. Πρωινούλη στα γρήγορα. Βγάζω τα σκυλάκια μες στην παγωνιά. Και πάμε όσο το συντομότερο να παραλάβουμε την Αντιγόνη. Άντε γιατί μας έλειψε. Άντε. Πολύ κοιμήθηκε. Φτάνει. Φύγαμε. Το πρωινό ήρθε. Καφές. Ποτηράκι. Χεμελάκι. Γιαουρτάκι. Δεν άργησε, ήρθε. Λίγο το πρωινό μου να φάω, λίγο να συμμαζευτώ, να το
κορίτσι. Δεν θα έρχομαι, έτσι σας άφηνα. Ναι, άντε τώρα να πάρεις να φύγουμε. Μόλις έρθει ο γιατρός και πούμε ότι είναι να πούμε, θα φύγουμε. Άντε ντοκτόρ. Έλα γιατρέ. Έλα μη σε αφήνουμε. Δεν πειράζει, άσε και 5 λεπτά να κάτσω. Από χθες οδηγάω. Δεν πειράζει, κάτσε σπίτι, μετά δεν θα κουνηθείς. Εντάξει. Περιμένουμε το γιατρό και τα υπόλοιπα και μετά παίρνουμε το γιατρό να μας πει, παίρνουμε στα μάξι, γυρνάμε σπίτι και όλα τα υπόλοιπα θα τα συζητήσουμε με ησυχία στο σπίτι. Και φεύγουμε. Άντε και πολύ καθίσαμε, πάμε σπίτι μας. Μια ωρίτσα διαδρομή και στα ζουζούνια αγκαλιά. Woke up to 17 new problems, blowing up my phone. Oh yeah, yeah, you know that if you let them, they'll try to break your soul. So I put on my robe and pour some coffee, turn off my notifications. The sunshine pouring through the window, sends some problems on vacation. You gotta roll with it, just roll with it. Just gotta go with it, just go with it. Whole life is gonna spin out of control. Just go with it, just go with it. You gotta roll with it, just roll with it. Just go with it, just go with it. Oh, keep your eyes on the road, let go and just roll with it, just roll. Caught up in this traffic, but it won't stop my flow. 'Cause I still got my music slapping. Let's get this road on the show. Go on ahead and rain on my parade. I'll jump in those puddles every single day. Try to steal my joy, I'll just give it away. Well, that's okay, I got plenty more saved. Oh, you gotta roll. Just roll with it, just gotta go with it, just go with it. Whole life is gonna spin out of control. Just go with it, just go with it. You gotta roll with it, just roll with it. Just go with it, just go with it. Oh, keep your eyes on the road, let go and just roll with it, just roll with it. I got an answer and it hasn't failed me. Something that's constant when the winds are changing. It keeps me grounded when my heart is racing. Yeah, it's that whisper in my soul. Yeah, saying you gotta roll with it, just roll with it. Just gotta go with it, just go with it. Oh, life is gonna spin out of control. Just go with it, just go with it. You gotta roll with it, just roll with it. Just gotta go with it, just go with it. Oh, keep your eyes on the road, let go and just roll with it, just roll with it. Αλεξά, γυρίσαμε. Τώρα φτάνουμε, σε 3 λεπτά είμαστε σπίτι. Σε 3 λεπτά, σε 3 λεπτά το Αντιγονάκι θα είναι σπίτι με τα μωρά. Έτσι. Εδώ παγωνιά παιδιά, παγωνιά. Πόσο είχε το βράδυ αγάπη μου? -10. -10. Ξέχασα να βάλω, βασικά δεν σκέφτηκα να βάλω γάντια όταν έβγαλα τα σκυλιά το βράδυ. Και τα δάχτυλά μου ήταν κατακόκκινα και παγωμένα όταν γύρισα από την πόρτα. Εδώ είναι παγωμένος ο δρόμος. Κάτσε να δούμε τον Έκα. έχει. Τι θες? -5 έχει, αλλά παιδιά ωραίο ήλιο έχει ρε εσύ. Πω τι όμορφη μέρα. Είναι υπέροχη μέρα. Εντάξει, ο Νέκαρ ακόμα κυλάει. Και είναι και πολύ ωραίο το πρωί που είδα την Ανατολή οδηγώντας. Ήταν υπέροχο. Χτυπάνε οι καμπάνες.
Οι καμπάνες χτυπούν. Γιατί είναι 10 η ώρα. Α, όχι Χριστούγεννα, είναι 10 η ώρα. Ναι. Κρίμα. Μάλιστα. Έχει τόσο ωραίο ήλιο και εμείς είμαστε τόσο κουρασμένες σήμερα. Η Αλεξά, γιατί εγώ όπως βλέπετε Δεν έχει κοιμηθεί σε όλη τη διαδρομή, μόνο αυτό σας λέω. δεν με πήρε ο ύπνος στη διαδρομή. Το μάτι είναι γαρίδα. Έτσι θα έπρεπε. Γαρίδα πότε θα φάμε? Α, μην μου βάζεις ιδέες. Και τις βλέπαμε χθες στην τηλεόραση και τις λυπίστηκα. Κι εγώ τις λυπίστηκα. Θα πάρουμε από εβδομάδα. Να πάρουμε. Αύριο γιαχνί, όπως προτείνατε. Και είναι και από τα αγαπημένα μου και δεν το τρώμε και συχνά γιατί η σάλτσα πειράζει την Αντιγόνη. Ναι, αλλά το είχαμε ξεχάσει και σαν φαγητό, Αλεξάνδρα. Ναι, γιατί κοιτούσαμε να τρώμε πιο πολύ κρέας και λιγότερες πρωτεΐνες, τέτοιο. Και λιγότερους υδατάνθρακες. Δεν πειράζει. Για αύριο γιαχνί, σήμερα όμως, σας μιλάω με κλειστά μάτια γιατί με χτυπάει ο ήλιος και με έχει τυφλώσει. Έχασα το φως μου. Αϊ Μαρή. Τώρα το βρήκα. Για αύριο γιαχνί, σήμερα όμως απ' έξω, παιδιά. Σήμερα δεν μαγειρεύει το Αντιγονάκι. Σήμερα μαγειρεύει το αλεκάκι. Ούτε το αλεκάκι. Το αλεκάκι σήμερα παίρνει τηλέφωνο να μας τα φέρουνε. Ωραία, δηλαδή μαγειρεύω. Θα μαγειρέψει εκεί τα τηλέφωνα και τις παραγγελίες. Έτσι. Έτσι μαγειρεύει. Αυτό. Μελοθάνατη. Πού πας βρε? Πέρα δόθε, πέρα Ένας δόθε. να στρίψει, ο άλλος να στρίψει. Ναι, αλλά αυτός πήγε από εκεί, μετά πήγε. Άρες μάρες. Στα τελευταία μέτρα πριν το σπίτι. Πάνε εκκλησία τώρα. Πάνε εκκλησία να τους διαβάσει ο παπάς. Αυτός να τους διαβάσει, εμάς μην διαβάσει. Εμάς δεν θα μας διαβάσει κανείς. Άιντε. Όπου χτυπάει τώρα, τι ωραία που είναι. Αχ, τι ωραία που είναι. Ναι, να τους και υπναράς. Ήρθες. Κι εγώ ήρθα. Δεν είναι υπέροχο που βρεθήκαμε? Ναι. Τώρα Λούνα, τώρα. Τώρα ψυχή μου. Το μεταξύ πρέπει να μπούμε να κάνουμε και ένα μπανάκι. Yep. Και εσύ και εγώ. Γιατί με κολλήσανε κάτι εδώ. Γύψω. Τέλος πάντων, σε όλο το μαλλί μου έχω αυτό το πράγμα. Πρώτα καφεδάκι όμως, ένα καλό, γιατί εκεί ήταν ένα μπαρούτι ρε παιδί. Λες ο καφές να με κράτησε. Μπα. Α, δεν νομίζω. Έπινες 3 καφέδες και ήσουν ψόφια. Εννοώ για εκείνον τον καφέ ρε Αλεξάνδρα. Και Σου καφέ λέω. απ' έξω έχεις πιει και έχεις πέσει για ύπνο. Και Red Bull είχα πιει προχτές, θυμάσαι? Ναι, και έπεσες για ύπνο σε 3 δευτερόλεπτα. Τελικά εμένα δεν μου δίνει φτερά για το κρεβάτι εμένα το Red Bull. Sorry Red Bull. Χρειάζομαι κάτι πιο δυνατό. Αυτή εδώ η κοπελιά μούτρα κρατάει τη μαμά γιατί δεν ήταν χτες το βράδυ να κοιμηθεί μαζί της. Και κάτι μου λέει ότι έτσι πως είμαι σήμερα, ούτε το μεσημέρι θα κοιμηθώ μαζί της. Εδώ βρισκόμαστε από τα κεντρικά στούντιο του Πλόχιγγεν. Επιτέλους στον καναπέ μας, σπιτάκι, πίνουμε τον καφέ μας, έναν κανονικό καφέ, γιατί είπαμε αυτό που έπινα εκεί ήταν η γεύση του θανάτου, τέτοια πίκρα. Οπότε μου είπες δεν έβαλε σωστά ζάχαρη όμως. Έβαλα ένα κουταλάκι ζάχαρη, αυτό που με είχαν εκεί, αυτό έβαλα, ήμουνα καλή πελάτησα, δεν τους είπα θέλω αυτό, θέλω εκείνο. Ό,τι μου φέραν αυτό
Έφαγα. Και από ό,τι κατάλαβα ήταν υπερπλήρες το πρωινό σου. Του μπάνιασα. Τέτοιο πρωινό ούτε σε ξενοδοχείο. Εντάξει. Εντάξει. Νομίζω ότι στα ξενοδοχεία τρώω λιγότερο. Εγώ πάλι τρώω περισσότερο. Εσύ είσαι από τους άλλους. Εγώ είμαι από τα άτομα στο ξενοδοχείο του τύπου φέρε και το ταπεράκι σου. Και πάρε και για το σπίτι, να μείνει. Όχι, εγώ παίρνω τόσο όσο. Να τελειώσουμε με όλο αυτό, για να το κλείσουμε κάπου εδώ. Το βράδυ εγώ πίστευα ότι κοιμήθηκα καλά. Αυτοί μου είπαν ότι δεν κοιμήθηκα και πολύ καλά. Όπως και να έχει, το μηχάνημα έκανε τη δουλειά του. Κάναν αυτοί τις μετρήσεις τους. Εγώ ξύπνησα πολύ καλύτερα σήμερα. Το μάτι είναι γαρίδα. Και η ενέργειά μου είναι όπως θα έπρεπε πάντα να είναι, μετά από έναν ύπνο. Εκεί που πήγαμε η κλινική ήταν καταπληκτική. Αν είστε στην περιοχή μας και ποτέ χρειαστείτε σλάφλαμποα, το Blaubeuren το συνιστάμε ανεπιφύλακτα. Α, δεν είπαμε ότι είναι. Η κλινική είναι στο χωριό που πήγαμε και είδαμε το Μπλάουτοπ, την γαλάζια κατσαρόλα. Ναι. Είναι σε εκείνο το χωριό η κλινική, που εμείς νομίζαμε ότι είναι μια σταλίτσα εκείνο το χωριό, ότι είδαμε την προηγούμενη φορά, ενώ είναι το τριπλάσιο, τετραπλάσιο. Είναι τεράστιο. Από άλλο δρόμο πήγα χθες που πήγα την Αντιγόνη, από άλλο δρόμο πήγα σήμερα που πήγα να την πάρω. Είναι πολύ μεγάλο το χωριό και έχει τα πάντα. Πολύ ωραίο χωριό, όσο πρόλαβα να δω εγώ σήμερα το πρωί, έτσι που περάσαμε. Τώρα για την κλινική. Η κλινική ήταν πρώτα απ' όλα οι κοπέλες μέσα εξαιρετικές. Και χθες το βράδυ που ήταν εγώ να μεταφράζω και αυτά ήταν σούπερ. Σούπερ υπομονετική, η κυρία που μας τα εξηγούσε τέλεια ήταν. Όχι μόνο υπομονετική, ευδιάθετη. Χαμογελαστή, ευγενική, αυτό μετράει ρε παιδιά. Φυσικά. Οκ, από εκεί και πέρα η Αλεξάνδρα με άφησε, με καλωδιώσανε πρώτα, με άφησε η Αλεξάνδρα μόνη μου στο δωμάτιο. Το καλό με αυτό είναι ότι έχεις την ελευθερία πιο εύκολα. Εγώ που έβηχα, ας πούμε, να μην έχω τύψεις ότι κοιμάται κάποιος άλλος δίπλα μου και τον ανησυχώ. Τις φορές που σηκώνομαι για την τουαλέτα το βράδυ, πάλι να μην ανησυχώ κάποιον. Πάρα πολύ ωραία. 5:30 ώρα το πρωί ήρθανε, βγάλανε τα καλώδια, τη μάσκα και όλα. Λίγο ξάπλωσα, έβλεπα, δεν με έπαιρνε ο ύπνος, ήμουνα φούλαφο, από τις 9 η ώρα σχεδόν κοιμόμουνα. Να σηκώθηκα 2 φορές για 5 λεπτά, ούτε 5 λεπτά πόσο να κάνεις στην τουαλέτα. Ας πούμε, και ξαναγινούσα και κοιμόμουνα πάλι. Έτσι στο σπίτι μου δεν κοιμάμαι. Λίγο προσπάθησα να κοιμηθώ, είδα ότι δεν. Σηκώθηκα, έφτιαξα τα πράγματά μου, ντύθηκα σιγά σιγά. Είδατε, ήρθε το πρωινό μου, έφαγα. Ήρθε μετά και η Αλεξάνδρα. Εγώ έτοιμη τη βρήκα πάντως. Ήρθε η Αλεξάνδρα, λέω άντε πάμε να φύγουμε αφού ήρθες. Και ήρθε νωρίς η Αλεξάνδρα μου, ευτυχώς. Ήτανε, τους είπα γύρω στις 9, 8 η ώρα ήμουν εκεί. Σαν εμπειρία καλή. Εντάξει, το άγχος είναι άγχος για το άγνωστο συνήθως, το τι θα πάω να κάνω εκεί, πώς θα είναι, το ότι ξεβολεύομαι, ότι δεν είμαι σπίτι μου, το ότι δεν είμαι με την Αλεξάνδρα. Αυτό ήταν το άγχος, όχι ότι θα πήγαινα να με κάνουν κάτι οι άνθρωποι. Το ζήσαμε και αυτό. Άλλη μια εμπειρία στην καμπούρα μας, ρε παιδιά. Κοίτα, το καλό είναι ότι για οτιδήποτε άλλο χρειαστεί δεν χρειάζεται να ξαναπάμε από τη στιγμή που μένουμε μακριά. Ό,τι είναι θα γίνεται στο σπίτι, το οποίο το θεωρώ super service. Και βασικότατο, δεν ξέρω πώς είναι σε άλλες χώρες, εδώ πέρα από αυτά που μας είπανε, όλα τα έξοδα, τα πάντα γενικώς τα αναλαμβάνει το Ταμείο Υγείας, έτσι. Πολύ βασικό. Ναι. Η μάσκα μου δεν είναι δύσκολη, δεν με κλείνουν μύτη στόμα, είναι μόνο στη μύτη. Πάει και αυτό, όπως είπα, μια εμπειρία, άλλη μια εμπειρία στην καμπούρα μας. Άλλο ένα εμπόδιο που το ξεπερνάμε, οπότε τα αφήνουμε αυτό τώρα πέρα και πάμε για άλλα ταξίδια, ωραία. Και εγώ λίγο να ξεκουραστώ, γιατί 2 μέρες με έφαγαν οι δρόμοι. Ναι, σήμερα δεν θα κάνουμε τίποτε άλλο. Η Αλεξάνδρα θα ξεκουραστεί γιατί με πήγε, γύρισε, σήμερα το πρωί ξαναήρθε, με πήρε, ξαναγύρισε.
Ένα και ήταν και κουραστική εβδομάδα. Το Σαββατοκύριακο τώρα κουραστικό, δεν κοιμήθηκα πολύ το βράδυ, είχα τα πέρα δόθε, είμαι τέζα. Λογικό. Και αύριο πάει δουλειά. Και εγώ αύριο πάω δουλειά. Όπως είδατε τα χιόνια εμφανίστηκαν, ο πάγος εμφανίστηκε, το κρύο ήρθε. Πολύ κρύο ρε παιδιά και είναι ακόμα Νοέμβρης. Στο -10 ήταν εκεί πέρα που ήμουνα, στο -5 είμαστε τώρα. Και εδώ το πρωί -10 είχε. Τώρα -5. Τώρα είμαστε στο -5. Βγήκε ο ήλιος, είναι ωραία ημέρα, πολύ όμορφη ημέρα. Τι να κάνουμε, θα έρθουν άλλες πολύ όμορφες μέρες να κάνουμε τις βόλτες μας. Αυτό το Σαββατοκύριακο αυτή ήταν η εμπειρία μας, αυτό ζήσαμε. Τώρα απλά περιμένουμε Τα επόμενα. και τα ακόμα καλύτερα. Άντε Ζουζούνι μου να πας να κάνεις νάνι.